Χαίρετε φίλες και φίλοι, είναι το δελτίο του ειδήσεων του Omnia TV στις 8. Ρεπορτάζ του Omnia αναδεικνύει τη συχνότερη εμφάνιση επιθέσεων μελών της ακροδεξιάς παράταξης Χρυσή Αυγή εναντίον των πολιτών. Με περίσσιο θράσος, οι εν λόγω επιθέσεις βιντεοσκοπούνται και δημοσιεύονται από τα ίδια τα μέλη της Χρυσής Αυγής στο διαδίκτυο. Ενδεικτικό είναι το πως το τελευταίο χρονικό διάστημα έχουν δημοσιευθεί 4 τουλάχιστον βίντεο ομών επιθέσεων ενό γνωστού μέλου Χρυσή Αυγή με τα αρχικά ή τα πι, που πιθανόν να μην αντιστοιχούν στο πραγματικό του όνομα. Επίθεση των ΜΑΤ στην προγραμματισμένη συγκέντρωση του κινήματος «Δεν πληρώνω» πραγματοποιήθηκε χθες αργά το απόγευμα στο Σύνταγμα, όταν 300 περίπου συγκεντρωμένοι επιχείρησαν να κλείσουν τη λεωφόρο Αμαλίας. Οι δυνάμεις καταστολής απόθησαν βία, με αποτέλεσμα ένας διαδηλωτής να τραυματιστεί και να διακομιστεί με ΕΚΑΒ στο νοσοκομείο. Υπενθυμίζουμε πως αυτή τη στιγμή και συγκεκριμένα με ώρα έναρξης της επίσης στις 8, οι αγανακτισμένοι έχουν και σήμερα ραντεβού στην πλατεία Συντάγματος. Ένα ακόμα περιστατικό βία σημειώθηκε χθες περίπου στις 4 τα ξημερώματα, όταν μια ομάδα 35-40 κρανοφόρων οπλισμένων με αλυσίδες, ρόπαλα, πέτρες και άλλα αντικείμενα, εξαπέλυσε μια δολοφονική επίθεση κατά των φοιτητών της σχολής μηχανικών μεταλλείων μεταλλουργών, οι οποίοι περιφερούσαν το υποκατάληψη κτίριο της σχολής στην Πολυτεχνιούπολη του Ζωγράφου. Η επίθεση είχε ως αποτέλεσμα τον τραυματισμό αρκετών φοιτητών που βρίσκονταν εκείνη την ώρα στο χώρο, εκ των οποίων 4 μεταφέρθηκαν για νοσηλεία στο νοσοκομείο. Η σύγκλητος του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου συζήτησε το θέμα και καταδίκασε με τον πιο κατηγορηματικό τρόπο αυτή τη δολοφονική επίθεση και επιβεβαίωσε τη στήριξή της στους ειρηνικούς συλλογικούς αγώνες των φοιτητών για ένα καλύτερο δημόσιο και δημοκρατικό πανεπιστήμιο. Προετοιμασίες για ένα καυτό φθινόπωρο κάνει η ελληνική αστυνομία με το πλωστάσιο της Ελλάς να ενισχύεται σημαντικά, ιδιαίτερα όσον αφορά τον εξοπλισμό που απαιτείται για την αντιμετώπιση εκτάκτων περιστατικών σε πορείες και κινητοποίησεις. Οι στρατηγοί της Ελλάς δηλώνουν σίγουροι πως θα κληθούν να αντιμετωπίσουν δυναμικές διαδηλώσεις. Για τον λόγο αυτό, σε εισηγήσεις τους προς την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη, πιέζουν για ενίσχυση του πλωστασίου της αστυνομίας. Παρά το μειωμένο κατά 800 εκατομμύρια προϋπολογισμό του Υπουργείου, έχει δοθεί ιδιαίτερη βαρύτητα στην επιχειρησιακή ετοιμότητα των μονάδων αιχμής, δηλαδή τα ΜΑΤ και οι ομάδες ΔΕΛΤΑ και ΔΙΑΣ. Περνάμε στο διεθνή χώρο. Ημέρα οργής ονόμασαν οι Αμερικάνοι αγανακτισμένοι τη χθεσινή ημέρα. Χιλιάδες πολίτες συγκεντρώθηκαν έξω από την Τράπεζα της Αμερικής διαμαρτυρώμενοι κατά του καπιταλιστικού συστήματος και του διεφθαρμένου αμερικανικού κράτους. Οι αγανακτισμένοι νεοργέζοι ακολούθησαν το ευρωπαϊκό μοντέλο, σχημάτισαν κύκλο ξεκινώντας την πρώτη συνέλευση και δημιουργώντας στη συνέχεια ομάδες εργασίας. Η συνέλευση εξέφρασε την αλληλεγγύη της στους Ισπανούς και στους Έλληνες. Οι συγκεντρωμένοι στοχεύουν στην κατάληψη της Wall Street, ξεκινώντας ήδη να κατασκηνώνουν. Από την επίσημη ιστοσελίδα της Occupy Wall Street, απευθύνουν κάλεσμα στους συμπολίτες τους να προσέλθουν την Κυριακή και Δευτέρα και να ενωθούν μαζί τους κατασκηνώντας έξω από τον ναό της διαφθοράς, όπως αποκαλούν την Αμερικανική Τράπεζα. Δεν μπορεί το 1% του πληθυσμού να ζει σε βάρος το 99% προσθέτουν. Αμερικανικά μέσα κάνουν λόγο για νέα συλλήψη διαδηλωτών, χωρίς όμως περισσότερες πληροφορίες. Και λίγα λόγια για το τέλος για τις αυριανές κινητοποιήσεις. Σε μαζική συμμετοχή καλείται ο εργαζόμενος του Δημοσίου η αυριανή συγκέντρωση διαμαρτυρίας στις 12 στην πλατεία Κλαθμόνος, η ΑΔΔΗ, αντιδρώντας με αυτόν τον τρόπο στα νέα εισπρακτικά μέτρα της κυβέρνησης και στο ενδεχόμενο απολύσεων στο δημόσιο. Την ίδια ώρα, συγκέντρωση της διαμαρτυρίας θα πραγματοποιήσει και υπό ΕΟΤΑ, καλώντας εργαζόμενους στους Δήμους να διαμαρτυρηθούν για τις νέες περικοπές σε μισθούς και συντάξεις, τις απολύσεις και το καθεστώς της εργασιακής εφεδρείας. Νωρίτερα, συλλαλητήριο διαμαρτυρίας θα πραγματοποιήσουν φοιτητές και μαθητές, οι οποίοι θα συγκεντρωθούν στις 10:30 στην Ομόνοια, αντιδρώντας στο νόμο πλαίσιο της Διαμαντοπούλου και διεκδικώντας καλύτερες συνθήκες στα ελληνικά πανεπιστήμια. Κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν το δελτίο ειδήσεων στις 8. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλό βράδυ.